Τότε οι στρατιώτε του ηγεμόνος, παραλαβώντες τον Ιησού εις το πρετόριον και εκδίσαντες αυτόν, περιέθηκαν αυτό χλαμίδα κοκκίνην και πλέξαντες στέφανον εξακανθών, επέθηκαν επί την κεφαλήν αυτού και κάλαμον επί τη δεξιάν αυτού. Και γονιπετήσαντες έμπροσθεν αυτού, ενέπαιζον αυτό λέγοντες «Χαίρε ο βασιλεύς των Ιουδαίων». Και εμπτήσαντες εις αυτόν, έλαβον τον κάλαμον και ενύπτιον αυτή στην κεφαλήν αυτού. Και τότε, ότε ενέπαιξαν αυτό, εξέδισαν αυτόν την χλαμίδα και ενέδισαν αυτό τα ημάτια αυτού και απήγαγον αυτόν εις το σταυρώσε.